Γεια σας, είμαι ο Χάρης Κασσάδης και σήμερα θα σας δείξω ένα βίντεο για το Minecraft. Για να κάνετε φαναράκια, τέτοια, για να πετάνε νερό. Σχετικά κάνετε 3 τέτοια και κάνετε άλλες 4 σειρές. 2 σειρές μέχρι στιγμής και άλλες 2. Και μπορείτε να βάλετε έτσι και θα πετάει νερό. Αν θέλετε να προσθέσετε, δεν γίνεται έτσι. Πρέπει να βάλετε εδώ άλλη μία σειρά. Άλλη μία σειρά. Και τώρα μπορεί να πετάξει. Αν ελπίζω το βίντεο να σας άρεσε, κάντε like, subscribe, στείλτε κανένα σχόλιο για να μου πείτε τι να κάνω. Αυτά.